Εδώ είμαστε πάλι. Με τον Όθωνα, το ερώτημα πριν που news ήταν για τον νέο ρεμπέτη, για το ρεμπέτη του σήμερα. Σε τι θα απευθυνθεί? Είπαμε ότι ρε παιδί μου ο Βαμβακάρης, η Μπέλου, που ξέρω εγώ ρε παιδί μου, είναι και πολλοί άλλοι, είχαν ένα κοινό στο οποίο για τα αυτιά μου τέριαζε πιο πολύ αυτή η μουσική. Ήταν ένα πιο αγαθό κοινό με λιγότερη πληροφορία από σήμερα. Η καθημερινότητα έτρεχε διαφορετικά, πιο απλή, πιο λαϊκή. Λιγότεροι, όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους, όλοι είχαν τα προβλήματά τους, τα κοινά. Τώρα το 2016 σε ποιον πρέπει να απευθυνθεί αυτός που γράφει ρεμπέτικο? Κοίταξε, πολλοί λένε ότι δεν τους αρέσει να λένε αυτό το είδος ρεμπέτικο. Εμένα δεν με ενοχλεί προσωπικά. Δηλαδή, οι περισσότεροι λένε να λες ότι είναι λαϊκό τραγούδι. Ναι, είναι λαϊκό τραγούδι. Απευθύνεται καθαρά στο λαό. Δεν απευθύνεται σε άλλους. Και με αυτό δείχνει όλα όσα ο λαός έχει από πάνω του, προβλήματα, γεγονότα κτλ. Δηλαδή, όταν λέει για τους μπάτσους, τούτοι μπάτσοι που ήρθαν τώρα, ή όσοι γεννούν πρωθυπουργοί, όλοι τους θα πεθάνουν, δεν είναι τόσο μακριά από μας. Δηλαδή, ο λαός τώρα, ας πούμε το 2016, θα μπορούσε να το τραγουδήσει αυτό το κομμάτι και να πει όσοι γεννούν πρωθυπουργοί, όλοι τους θα πεθάνουν. Διότι έχουμε προβλήματα, τα ίδια προβλήματα. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Δηλαδή, δεν είναι κάτι απίστευτα μακρινό. Οπότε και ο ρεμπέτης του 2016 δεν είναι τόσο μακριά ουσιαστικά από το ρεμπέτη του 1930 ή του 40 ή του 50. Νομίζω η απάντηση ήταν πολύ καλή. Σε κάλυψε, Σταύρο. Ευχαριστώ. Με κάλυψες. Ακούσατε τον Όθωνα Παπαδόπουλο, φανταστικός. Θα ήθελες να πεις δεν φεύγω, θα πούμε για Βαλεντίνο. Εδώ θα είναι μαζί μας, θα πούμε για Βαλεντίνο. Θες να κλείσουμε κάτι για το ρεμπέτικο? Θες να... Για το συγκρότημα, για την μπάντα, έτσι, για κλείσιμο. Το μόνο που παρεξηγείται με αυτό το είδος είναι ότι πάμε να ακούσουμε ρεμπέτικο και να πιούμε και τσίπουρα και τα λοιπά, να φάμε μαζί και τα... ωραίο θα ήταν να πάτε να ακούσετε, να γνωρίσετε το είδος, να ακούσουμε μια συναυλία, γιατί υπάρχουν όντως πολλοί που το υποστηρίζουν και βάζουν ωραία πραγματάκια μέσα, πολύ πιστά στο 30 και στην καλή εποχή του ρεμπέτικου. Και να σας πω ευχαριστώ που με καλέσατε εδώ πέρα και κάναμε αυτή τη συνέντευξη, ήταν πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για την έκπληξη και την ευχάριστη νότα που προσέθεσες. Να θυμάστε, ρεμπέλτικο εν κόρδο στην αυλή στα Γιάννενα. Και τους αναμένουμε και εδώ πέρα. Προχωράμε όμως ένα πολύ αγαπημένο τραγούδι. Αφιερωμένο πάλι θα έλεγα. Εξαιρετικά, από Electric Six. Gay Bar.